Γιατί οι publishers συνεχίζουν να φιλοξενούν και να πουλάνε intrusive ad formats? Επειδή όλοι οι διαφημιζόμενοι ζητούν μεγαλύτερο viewability, attention και φυσικά χαμηλότερες τιμές. Αλλά ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα? Οι publishers για να καλύψουν τη ζήτηση δημιουργούν νέες επιπλέον θέσεις διαφημίσεων, οι περισσότερες από τις οποίες είναι intrusive. Γι' αυτό βλέπουμε ενοχλητικές διαφημίσεις παντού. Και ενώ στοχεύουμε σε μεγάλο viewability, αυτό που τελικά πετυχαίνουμε είναι να εκνευρίζουν τους χρήστες και να βάζουν ad blockers. Το τελευταίο τρίμηνο του 2024, ο ΣΔΕ πραγματοποίησε καταγραφή των ad formats που προβάλλονται στο ίντερνετ. Η μεθοδολογία μας. Σε συνεργασία με το Ad Report, σαρώσαμε για 3 μήνες 800 διαφορετικά websites και χαρτογραφήσαμε δειγματοληπτικά τα intrusive ad formats, καταγράφοντας τις εμφανίσεις τους, τη συχνότητα, το site προβολής, τον διαφημιζόμενο και την εκάστοτε καμπάνια. Τα αποτελέσματα αρκετά αποθαρρυντικά. Επιβεβαιώθηκε ότι υπάρχει πρόβλημα και κάτι πρέπει να αλλάξει. Τα brands έχουν επιλογή. Ήρθε η ώρα να επανεξετάσουμε τα digital ad formats που χρησιμοποιούμε, αποφεύγοντας αυτά που ενοχλούν τους χρήστες και υιοθετώντας αυτά που βελτιώνουν την εμπειρία τους, ενώ παράλληλα επικοινωνούν αποτελεσματικά το μήνυμά μας. Η λύση είναι εδώ. Η Collision for Better Ads θέτει παγκόσμια στάνταρ για καλύτερη online διαφήμιση. Οι κατευθυντήριες γραμμές είναι απλές και καθοδηγούν τους διαφημιστές και τους διαφημιζόμενους για τα ad formats που θα πρέπει να αποφεύγουν και έτσι βρίσκονται κάτω από το όριο αποδοχής του καταναλωτή. Και δεν είναι μόνο για τους διαφημιζόμενους. Τόσο οι publishers όσο και οι ad tech πλατφόρμες επωφελούνται επίσης όταν προσφέρουν βελτιωμένες εμπειρίες στο κοινό τους. Τα ωφέλη από τη χρήση των καλύτερων ad formats είναι πολλαπλά. Λιγότερο ad blocking, περισσότερη εμπιστοσύνη στα brands, αποφεύγοντας τα αρνητικά συναισθήματα που μπορεί να δημιουργήσει μια ενοχλητική διαφήμιση, καλύτερη εμπειρία για τον χρήστη, καθώς δεν θα έχει διαφημίσεις που θα τον ενοχλούν και θα είναι πιο πιθανό να κάνει κλικ, και τέλος, αποτελεσματικές καμπάνιες. Θέλετε να μάθετε περισσότερα? Δημιουργήσαμε έναν εύκολο οδηγό με πρακτικά βήματα. Πατήστε στο παρακάτω link για να διαβάσετε και αν έχετε οποιαδήποτε απορία, γράψτε τη στα comments για να σας απαντήσουμε.